Ευρώπη 2009, Ιανουάριος. Το τέταρτο Ράικ της Αδόλφης Μέρκετ Χιλ καταλαμβάνει με ευνηδιαστική αστραπιά επιχείρηση την Ιρλανδία χωρίς να ρίξει σφαίρα. Απλώς την πτωχεύει. Μάρτιος του 2009. Στρατεύματα αδίστακτων οικονομικών δολοφόνων της Ζημενικής Γερμανίας εισβάλλουν στην Ουγγαρία και την καταλαμβάνουν χωρίς να ρίξουν σφαίρα. Την διαφθείρουν και την πτωχεύουν. Αύγουστος του 2009. Στρατεύματα της Ζημενικής Γερμανίας εισβάλλουν στη Σλοβακία και σε λίγους μήνες την καταλαμβάνουν. Δεν άνοιξε μύτη. Ανέβηκαν απλώς τα σπρέντς. Δεκέμβριος του 2009. Ζημενικά στρατεύματα μαζί με επίλεκτες μονάδες του Διεθνούς Νταβατζίδικου Τάγματος, που για συντομία θα το λέμε Δου-Νου-Του, συγκεντρώνονται στα ανατολικά σύνορα της Πορτογαλίας και στα βόρεια σύνορα της Ελλάδας. Η Ευρώπη μουδιασμένη και ανασφαλής παρακολουθεί με δέος την έναρξη του Τρίτου Παγκόσμιου Οικονομικού Πολέμου. Φεβρουάριος του 2010. Χωρίς καμία αντίσταση, η κυβέρνηση της Ελλάδας συνθηκολογεί με τη Ζημενική Γερμανία και το Δου-Νου-Του, που όπως είπαμε σημαίνει Διεθνές Νταβατζίδικο Τάγμα, το επαναλαμβάνουμε για να το εμπεδώσετε, και ο ελληνικός λαός τίθεται υποκατοχή και επιτήρηση. Την υποταγή του ελληνικού λαού στη Ζημενική Γερμανία ανακοινώνει περιχαρής ο χαζό παιδί χαρά γεμάτο Τζορτζ Πάπας, που έτυχε εκείνο τον καιρό να ήταν πρωθυπουργός. Ο γενναίος ελληνικός λαός της Ελλάδας, που ποτέ δεν πεθαίνει, παρά τις δυσβάστακτες συνθήκες κατοχής και την εξαθλίωση που γνωρίζει, προσπαθεί να ξεχνά τα βάσανά του στο θέατρο του πασίγνωστου θεατρικού ζευγαριού Ιούλιου Μπιαγάρας και Άννα Κολαούζου, που διασκεδάζει τους Έλληνες σατυρίζοντας τους Γερμανούς μέσα από καυτικές επιθεωρήσεις. Ανακοίνωση. Σας ενημερώνουμε πως η υπόθεση του έργου εξελίσσεται σε ένα θέατρο με θεατές που παρακολουθούν την παράσταση. Επειδή θα χρειαζόντουσαν καμιά 300 κομπάρσι για να υποδηθούν τους θεατές και οι καιροί είναι δυσκύλιοι για να προσλάβουμε τόσο κόσμο, θα χρησιμοποιήσουμε εσάς σαν κομπάρσους θεατές και είμαι σίγουρος πως θα παίξετε καλά το ρόλο σας, αφού έτσι κι αλλιώς είστε κομπάρσοι σε αυτά που μας συμβαίνουν. Γι' αυτό παρακαλούμε όταν χρειάζεται να ακολουθείτε τις οδηγίες του σκηνοθέτη. Ευχαριστούμε πολύ. Α, και κάτι ακόμα. Για λόγους ψυχικής υγείας, οι διάλογοι με τους Γερμανούς θα γίνονται και αυτοί στα ελληνικά. Και για να καταλαβαίνετε τι λέμε. Ευχαριστούμε. Εδώ είστε! Τι κάνετε εδώ, μωρέ! Τον πληρώνονται από το Θανασούλη. Τι κάνουμε, μωρέ! Ακούμε ειδήσεις. Η Μέρκελ απειλεί με νέα σκληρότερα μέτρα. Θα μας ζητήσουν να φτιάξουμε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Στρατόπεδα συγκέντρωσης! Θα μαζεύουν πάλι Εβραίους! Όχι βουδιστές. Συνταξίου που θα μαζεύουν για να περιορίσουν, λένε, τις υπερφαρμακευτικές δαπάνες. Καλά θα κάνουν. Αφού δεν μπορέσαμε τόσα χρόνια εμείς να βάλουμε τάξη στα του οίκου μας, καλά θα κάνουν. Αλλά αυτοί κάνουν τη δουλειά τους και εμείς τη δική μας. Η δική μας δουλειά είναι το θέατρο. Λοιπόν, κλείστο από εκεί. Το Χόιμπερ, λένε, σκέφτεται τα τάγματα εις πράξης εσωτερικού. Τα γνωστά SS για να μαζεύουν φόρους. Να τα στείλει και αυτά. Να τα στείλει, καλά θα κάνει. Γιατί αυτό το κράτος στάθηκε τόσα χρόνια ανίκανο να πιάσει αυτούς που κλέβουνε, να τα στείλει. Λοιπόν, είπαμε, αυτή τη δουλειά σου και εμείς τη δουλειά μας. Τελειώνεται. Σε 5 λεπτά αρχίζει το δεύτερο μέρος του παράστασης. Ποιο νούμερο παίζουμε? Τι νούμερο παίζουμε? Θα ρωτάνε ποιο νούμερο παίζουμε. Δεν παίζουμε τους άτακτους Ναζί. Πού είναι ο Τρίφωνας? Ετοιμάζομαι! Τι θα πει ετοιμάζεται? Θα αντικαταστήσει τον Μιχάλη, που κρεματακίστηκε στη σκάλα και το πόδι του έχει μεταόλη. Σαν υποβολέας ξέρει όλους τους ρόλους. Δεν είμαστε καλά. Βέβαια ότι πιασάρι και το μαθαίνω τελευταίος. Ωραίος διάσους είμαστε. Το βάλει καθ' αυτό και την τρελή που το έσκασε με τον Ιταλό μουσικό. Ο Τρίφωνας αντικαθιστά τον Μιχάλη. Τι να πω κι εγώ. Τι να πεις? Μια σεξπυρική ηθοποιός που έχω παίξει στην οφειλία να παίζουν μαζί. Τι να κάνουμε, πρέπει να φάμε. Φάμε καμιά μπουγάτσα από το Σάββα. Και εμείς οι κύριοι. Τι είναι αυτό που λέμε, να ζει κανείς ή να μη ζει? Τελειώνεται, είπα, τελειώνεται. Πάμε να αρχίσει το επόμενο νούμερο να χτυπήσουμε στο ελληνικό. Υπουργείτε, διάβασες τι γράφουν οι εφημερίδες. Διάβασα Ρώση, τρομερό. Γράφουν πως η Μέρκελ είναι, λέει, ένα τέρας, μια τρελή, μια μανιακή που έχει καταληφθεί από μεγαλομανία και θέλει όλο τον κόσμο γονατισμένο στα πόδια της. Θα τρελαθεί από αυτά τα σχόλια, θα φύγει έξω φαινών. Ναι, την τελευταία φορά που διάβασε κάτι ανάλογο, έσπασε 4 βάζα στην καγκελαρία και 12 κουζίνες πιάτα στο σπίτι. Το μόνο που δεν θέλουμε είναι μια φήμη
Führer, έξω φρενών. Γεια! Πώς! Τι! Διαβόλ! Ανεβαίνει καγκελάρης, γρήγορα! Γρήγορα, κλείσεις τις μερίδες. Θα τις κρύψω εκεί που δεν θα τις βρει ποτέ. Τρομψοχώτης Καγκελάριους! Πάλι και στα μούτρα σας! Διαβάσατε τι γράφουνε εφημερίδες για μένα? Να αποκαλούν σκύλα, μπιτς. Τέλος, τρελή και μανιακή. Μα τι θέλουν επιτέλους από μένα? Είμαι καλοπροαίρετη, είμαι καλόκαρδη, είμαι και όμορφη. Μα τι θέλουν επιτέλους? Ίσως αλλάξουν νόμοι αν τους αποκαλύψω τον εσωτερικό μου κόσμο. Τους δυνατάνε έγκλασαν να την παίρνεις καλά. Τι στέκατε να έχουν να μου γυρίσουν πίσω τα ωραία μου λεφτά. Κάθε μέρα παλεύω να έχω ανοιχτές τις αγορές. Και να πηγαίνουν αυτοί οι βρωμοέλληνες συνέχεια εκδρομές. Μήπως δεν είναι σωστά και να είναι καλές. Οι σκέψεις σας είναι πάντοτε σωστές. Εγώ δεν θέλω πόλεμο. Όλα είναι καλά. Τα υποχλήθια μας να αγοράζουν με μύσες και καπέλο. Και αν γεύνουνε που και που λιγάκι. Εγώ ειρήνη θέλω. Μα ειρήνη είναι ακριβή. Οι προϋπολογισμοί τους να είναι ακριβοί. Στα χρέη πρέπει να βάλω τάξη. Στα εσωτερικά. Γι' αυτό το μεροκάμωνα πρέπει να είναι χαμηλά. Θέλω ένα κομμάτι χρέους από την Πολωνία. Μια κομματάρα από την Πορτογαλία. Και από την Ελλάδα το χρέος το θέλω όλο. Δεν με νοιάζει πώς. Ας πάψουμε το κόλλο. Αν δεν μπορούν οι Έλληνες, λέει, να επιστρέψουν τόσα πολλά λεφτά. Δεν με νοιάζει. Νησιά ας πουλήσουνε. 5-6. Ίσως και 7. Τους πάρουμε τη Ρόδο και την Κέρκυρα μαζί. Θα πουλήσουν όσο για να ζουν καλά οι Ναζί. Θέλω και θέλω παιδιά και φωνή μου να ακουστεί. Πως εγώ θέλω κουμάντο σε αυτό το μαγαζί. Καλέ, ποιος έκλεισε τα φώτα, δεν τελείωσε το νούμερο. Φίλιππα, ποιος έσβησε τα φώτα, γιατί? Εγώ το έσβησα. Γιατί? Θα σου πει αυτή που θα έρθει από τα παρασκήνια. Δεν είμαστε καλά. Ποιος σταμάτησε την παράστασή μου? Είναι δυνατόν? Δεν το πιστεύω. Τι συμβαίνει? Μα δεν μπορείτε να περάσετε. Ποιος σταμάτησε? Τι λέτε, κυρία μου, δεν είναι αυτό είπε εγώ. Δεν είμαστε καλά. Εγώ έδωσα εντολή. Εσείς, ποιες εσείς, κυρία? Τρικαλιώτη, από το Υπουργείο Εξωτερικών. Θαυμάσια και με ποιο δικαίωμα σταματάτε την παράστασή μου? Με το δικαίωμα προσπαθούμε να αποτρέψουμε μια πολιτική κρίση. Υπέροχα, αλλά τι σχέση έχει με την επιθεώρηση που παίζουμε εδώ? Το νούμερό σας ρεζιλεύει το πρόσωπο της καγκελαρίου Μέρκελ Χίτλερ. Συγγνώμη, το συνήθεια. Συγγνώμη, κυρία μου. Εσείς ποιο υποτίθεστε? Την αλήκη στο ναυτικό. Ποιος θα πάρει. Δεν μπορούμε να σας αφήσουμε να ρεζιλεύετε το τετατοράι. Είναι επικίνδυνο. Μπορεί να λειτουργήσει αποτρεπτικά στο να πάρουμε την 11η δόση του δανείου. Άιντε, ακόμα δόσεις παίρνουμε. Ακού να σου πω, κυρία μου, πώς σας λένε, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Το θέμα είναι ότι εμείς θα ανοίξουμε την αυλαία, θα ανοίξουμε και τα φώτα και θα συνεχίσουμε την επιθεώρησή μας. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δεν τα παρατάμε εμείς. Ναι. Ναι. Τότε κι εγώ έχω εντολή να κλείσω το θέατρο. Και καλά μου να τα παρατάμε, δεν χάσει το Ναι. Γρήγορα, τι το διάλειμμα. Είστε ένας άνθρωπος με κατανόηση. Χέστης είναι. Χαίρετε, κύριε Μπλεγάρα,
σας διαβεβαιώνω ότι η στάση σας θα εκτιμηθεί ιδιαιτέρως από το Υπουργείο Ευχαριστώ πάρα Εξωτερικών. πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα για την γνωριμία. Εμείς πάλι καθόλου. Τι ήταν αυτό. Φύγετε, φύγετε, φύγετε. Δεν μπορώ. Τι ήταν αυτό. Ιούλη, αυτό είναι τρομερό. Η τηλεόραση έδωσε μια μισή εισβολή. Εισβολή. Ποιοι μας κάνουν την εισβολή. Η Μουτζακετίν Ταλιμπάν. Ποιοι βρε Ιούλη. Οι Γερμανοί. Λένε πως ήρθαν να θέσουν τη χώρα υποκατοχή για να μας αναγκάσουν να εφαρμόσουν κατά γράμμα τις συμφωνίες που έχουν υπογράψει για να πάρουν πίσω όλα τα λεφτά τους. Βαρέθηκαν να ακούνε για ισοδύναμα μέτρα. Έτσι. Ώστε οι Γερμανοί ξανά. Καλά να πάθουν. Τα θέλει ο πόλος μας. Αεροπορική επιδρομή. Όλοι στο υπόγειο. Κανονικά, σύμφωνα με το σενάριο, με το που ακούστηκε η σιρήνα, εσείς θα πρέπει να αρχίσετε να ουρλιάζετε και να τρέχετε πανικόβλητο στην έξοδο. Για να μην τρέχουμε εμείς μετά να σας γυρίσουμε πίσω, παρακάμπτουμε αυτή τη σκηνή. Λοιπόν, καθίστε ήσυχα στις θέσεις σας και απολαύστε την παράστασή μας. Ευχαριστώ. Μια ξαφνιασμένη Ελλάδα προετοίμαστη για την εισβολή γονατίζει κάτω από τη γερμανική κρατική μηχανή. Οι Έλληνες εργαζόμενοι και συνταξιούχοι ισοπεδώνονται, καθώς οι κατακτητές σφυροκοπούν ανελαίητα τα πενιχρά τους εισοδήματα. Περίληποι κάτοικοι των πόλεων βλέπουν να προελάβουν στους δρόμους τα γερμανικά τάγματα ίσπραξης εσόδων. Τα γνωστά SS. Αδέρφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου του 40. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Προσοχή, η κρατική σταθμή τηλεόρασης και ραδιοφώνου ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνική. Θα είναι γερμανική και θα μεταδίδουν ψέματα. Έλληνες, μην τους ακούτε. Οι ιδιωτικοί πάντα ψέματα έλεγαν. Μην τους δίνετε σημασία. Ο πόλεμός μας τώρα αρχίζει και θα συνεχιστεί μέχρι τελικής νίκης. Ζήτω το έθνος στον αδούλο των Ελλήνων! 35 χρόνια αγώνων και κατακτήσεων της εργατικής τάξης και μέσα σε λίγους μήνες οι Γερμανοί τα πήραν όλα. Θα τους συστήτια και φτώχεια. Χάι Μέρκελ Χιτ. Δεν θα τους αφήσουμε έτσι. Θα αντισταθούμε. Άκουσα πως οργανώσεις αντίστασης ήδη έχουν αναλάβει δράση. Δεν με ξέρουν καλά εμένα οι Γερμανοί. Τι νόμιζαν δηλαδή, ότι θα έρθουν να πάρουν το σπίτι και εγώ θα κάτσω με σταυρωμένα τα χέρια. Καλά, μη φοβάσαι, μπορεί να το πάρουν, Πρεάννα μου. Από τη στιγμή που έδιναν διαταγή επίταξης και κάλεσαν τον Ιούλιο στην Γεστάπο πάει. Ξέχνατε το σπίτι. Εγώ σας το λέω και να με θυμηθείτε. Σε λίγο καιρό δεν θα έχουμε σπίτια. Θα μας τα πάρουν όλα λόγω του ότι δεν θα μπορούμε να τα συντηρούμε από τους φόρους και τα χαράτσια. Άσε, θα τα πουλάνε αντί με να βγουν φακείς. Ναι, ναι, όπως γινόταν στην κατοχή, όπως μου έλεγε ο πατέρας μου. Οι άνθρωποι πουλούσαν τα σπίτια τους για μια λίρα και ύστερα συνέντευξαν στους προχωρήτες για να πάρουν χάρη να φάνε οι οικογένειές τους. Φοβερά πράγματα. Τρομερά. Μα γιατί έρχεται όμως ο Ιούλιος, πού είναι? Μπορεί να διαπραγματεύεται σκληρά σαν τον πρωθυπουργό μας, Μιχέσου. Τρίφωνα, μη μου τον θυμίσεις αυτόν, μη μου τον θυμίσεις αυτόν. Πάντως ο κύριος Ιούλιος έφυγε αποφασισμένος να τους τρίξει τα δόντια. Ίσως πάλι να του βγάζουν Αφρικά τον γεμίκα με τα νάλια. Τρίφωνα, δεν είναι αστεία πράγματα αυτά. Καλέ, ακούσατε τι είπε ο Καβουράκης το πρωί. Οι Γερμανοί, λέει, βγάλανε διαταγή πως όποιο πολίτη εντοπίζουν να συχνάζει σε καφετέρειες και ζαχαροπλαστεία κάτω από των 65 ετών, θα τον συλλαμβάνουν και θα πληρώνει και πρόστιμο. Και τα κέντρα διασκέδασης θα πληρώνει στις 9 το βράδυ. Αχ, θέλω να μας κάνουν τα μούτρα τους, αν δεν θα τους περάσει. Συμφωνώ. Ελευθερία ή θάνατος. Όχι, καφές ή θάνατος. Αχ, έχω φύγει κάτι σαν ίδια. Πάμε τρίχωνα μαύρα τα καρδιά. Μας πήρε στο κεφάλι. Εδώ δεν διαμαρτύρουν τα καφέ που τα κοπανάω. Εσύ τι διαμαρτύρεσαι? Ακόμα κεφάλι πονάει. Μου τα πήραν όλα. Όσο τους επέτρεψα δηλαδή. Κατάλαβα, δηλαδή όλα. Τι ήθελε να κάνω, Άννα μου, τι ήθελε να κάνω. Αυτή η Γερμανία είναι απίστευτη δηλαδή. Καθόμουν που λες την αγαπημένη μου πολυφρόνη. Και έρχεται ένας Γερμαναράς και μου λέει, με συγχωρείτε, Χέρμπι Διαγάρα, αλλά κάθεστε στην πολυφρόνα του διοικητή μας, συνταγματάρχη. Και τι γυρίζω εγώ και του λέω,
Έκατσα για να του τη ζεστάνω. Όχι! Λέω με συγχωρείτε, αλλά έχω ασθενή μνήμη. Πριν από 10 λεπτά ήταν δική μου και μου την πήραν. Να είμαστε καλά, να τη θυμόμαστε. Αχ, 20 χρόνια ζήσαμε σε αυτό το σπίτι. Μη στεναχωριέσαι καλή. Έχουμε κρατήσει εμείς τις αναμνήσεις μας. Αλλά θέλω το σπίτι μου, το σπίτι μου, το σπίτι μου. Πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι. Τι κάνετε κύριε Τρίφωνα? Καρφώνω. Τι καρφώνω? Καρφιά. Σώπαρε και εγώ νόμιζα κάρφωνες αγκούρια. Αγκούρια δεν καρφώνονται. Α, τώρα που τα θυμήθηκα. Φύτεψα 10 αγκουριές. Πού φύτεψες 10 αγκούρια? Στην Ελλάδα του θεάτρου, μέσα στις περικέρες. Γιατί? Γιατί τώρα με την γερμανική κατοχή έχει να πέσει πείνα. Λόρδα θα μας πιάσει. Άκουσε λέω. Λοιπόν, σκέφτηκα να στραφώ στη γεωργική παραγωγή. Να φτιάξω κανένα αγκούρια, τρώμε δηλαδή. Λοιπόν, όταν γίνει θα σου φέρω να πας και εσύ. Να μου λείπει. Αρκετά αγκούρια έχω φάει όλα αυτά τα χρόνια. Δεν θέλω άλλο. Σε παρακαλώ δηλαδή. Για όνομα του Θεού αυτούς τους κλέφτες εδώ δεν ξέρω τι θα κάνουν. Μας έχουν κόψει το πετρέλαιο. Μας κόψαν τη βενζίνη. Μας έκλεισαν τον τραπεζικό λογαριασμό. Μας έχουν κλείσει το θέατρο. Θεέ μου, πιανού αμαρτίες πληρώνουμε. Αν περιμένεις απάντηση από τον Θεό, τώρα σώθηκες. Η τελευταία φορά που μίλησε ήταν τότε με τον Μωυσή. Τρίφωνα, δεν μου αδειάζεις τη γωνιά. Άδειασέ μου τη γωνιά γιατί δεν είμαι καθόλου καλό. Ό,τι πεις αφεντικό, φεύγω. Α, Καλά. σου λέτε εγώ. Ψήφισε Καρατζαφέρη. Τώρα θα πηγαίνουμε χέρι-χέρι. Ρε, φεύγα από εδώ. Φεύγω. Καρατζαφέρη. Εσύ το καλό σου. Αν θέλετε, μπορώ να σας φιλοξενήσω εγώ. Αλήθεια, πώς ονομάται αυτό το σπίτι? 1,5. Βασικά είναι στούντιο. Αχ, θα είναι γλυκό σαν... Σαν ποτικότητα. Ιούλια ντροπή. Εντάξει, συγχωρέστε με, δεν είμαι ο εαυτός μου απόψε. Δεν είμαι. Η Άννα ήρθα. Καλώς τη Μαρία. Τι κάνεις Μαρία μου, καλά είσαι? Η Ιούλη θυμάσαι τη Μαρία? Όχι, δεν τη θυμάμαι. Ποια Μαρία? Η Μαρία που ήρθε στο μαγαζάκι στη γειτονιά που παίρνουν από εκεί εφημερίδες και περιοδικά. Ναι, εντάξει. Είναι αυτή η Μαρία, μάλιστα. Και πώς από εδώ η Μαρία? Θα τη φιλοξενήσουμε. Το μαγαζάκι της έδειξε, της κατασχέσαν και το σπίτι δεν έχει που να πάει το κορίτσι. Έχουμε που να πάμε εμείς, ρε γυναίκα. Πώς δεν έχουμε? Έχουμε εδώ το θέατρό μας. Θα μετατρέψουμε το γραφείο του θεάτρου σε υπνοδωμάτιο. Νομίζω κάτω στην αποθήκη έχουμε κάτι κρεβάτι. Μαράκι θα μείνει στο υπόγειο, δεν σε πειράζει. Τι λες, αγάπη μου? Τι να πω τώρα, ένας άνθρωπος είναι, ένας μείνει. Δεν χάθηκε πολύ. Σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Μαμά, παπά, παππού, γιαγιά, θεία. Το σκύλο. Θα του λέω γιατί. Τι σκύλο. Πώς θα το δω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Τσεκάρα για το καλό που μας κάνετε. Ο Θεός μας έχει καλά. Αντιγόνια. Α, χαίρομαι πολύ. Πάντα το έλεγα εγώ ότι ο κύριος Γαργάρας είναι καλύτερος άνθρωπος του σπίτι. Το τσακάτεψε. Να είστε καλά. Κυριανά, Περικλή. εδώ μένετε όλοι στο κέντρο. Όλοι εδώ πέρα. Εδώ τώρα, εγώ θα σας μαγειρεύω. Όλοι έχουν legitime δίκη. Σας αρέσουν τα σουκάκια κύριε? Μ' αρέσουν, αλλά ποιος θα μου τα παγιδεύσει. Εγώ είμαι εδώ. Θα σας κάνω κάτι πολίτικα σουκάκια. Θα σας κάνω σαρμάδες, θα σας κάνω πίτες. Θα τρώει η μάνα και στο 50 λεπτή. Αχ, κυρία Τιβόνη, τώρα όποιος έχει να φάει, δεν δίνει σε κανέναν. Α, εδώ προβλέπω να περνάμε θαυμάσια. Κύριε Ιούλιε, τσίπρο 5 αστέρια. Πρέπει να πει, δεν ανταλύγεις. Πώς καμιά φορά παίζω από κανένα. Στον άνθρωπο μωρέ και τις δουλειές του. Είπα εγώ να μην κάνει τις δουλειές του. Είπα όταν κάνει τις δουλειές του να παίξει μετά, δεν με πεις δασκάλο. Αλλά εσένα τίποτα δεν έχεις να λες. Φτάνει και τσίπρο. Έλα στο γράφο. Πολύ ωραία. Κυριάννα, όχι τηλεόραση. Καλέ μάνα, τι λες τώρα? Έκανα να μην δούμε και τα Σύρια. Μην ανησυχείς, κυρία Τιβόνη, μαζί θα βλέπουμε το Σουλέιμαν και τη Χιουρέν μαζί. Πάμε να σας δείξω που θα μείνει. Εσείς δεν έχετε να κάνετε καμιά δουλειά και κάθεστε. Όχι, αφού το φρέτο δεν δουλεύει. Ναι, αλλά δεν μπορώ να σας πληρώνω και να κάθεστε. Μα δεν μας πληρώνεις. Άστα. Θα πάτε να βρείτε να κάνετε κάποια δουλειά. Μα. Καλά. Όχι. Είναι τώρα. Τι κακό είναι αυτό. Δεν
πάμε καλά. Δεν πάμε καθόλου καλά. Αχ, ας πας το κεφάλι μου, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Εντάξει, τους τακτοποίησα. Τους τακτοποίησες. Πολύ ωραία. Εμάς να δω ποιος θα μας τακτοποιήσει. Δεν γίνεται, η γυναίκα δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Πρέπει να βρούμε τρόπο να λειτουργήσουμε το θέατρο. Τάπα σταματήσαμε τότε εκείνη την επιθεώρηση. Επειδή μας εκείνη η γελία από το Υπουργείο Εξωτερικών. Σατηρίζαμε, λέει, την Μέρκελ. Γιατί βρε Ιούλιε, νομίζεις πως εμένα δεν μου λείπει το θέατρο, η δημοσιότητα, τα χειροκροτήματα, οι θαυμαστές. Θαυμαστές, γιατί γελάς που το αστείο. Αχ, είπα θαυμαστές, πρέπει να σου πω και εσένα, έχει πολύ πλάκα. Ναι. Θυμάσαι τότε που κατεβάσαμε την επιθεώρηση, που σωτηρίζαμε τη Μέρκελ και παίξαμε για λίγο προσπάθηματα τον Άμλετ. Πώς θα το ξεχάσω. Ξεχνιέται αυτό το πράγμα που μου είχε γίνει εφιάλτης εκείνος ο γελίος νεαρός θεατής που καθόταν πάντα εκεί στην τρίτη σειρά. Κάθε φορά που άρχισα να λέω το μονόλογο του Άμλετ, την αρχή, κανείς την μισή, αυτός σηκώνονταν και έφερε. Το έκανε την πρώτη φορά, λέει ο άνθρωπος, είναι τον έπιασε ένα κόψιμο. Μα έρχεται το άλλο βράδυ, το ξανακάνει. Έρχεται το τρίτο βράδυ, το ξανακάνει. Τον μίσησα. Λέω, αν έρχεται την τέταρτη φορά και φύγει, θα του πετάξω στο στυλένο και την κρατούσε. Μην γελάσαι. Σου έχω ζούσε ένα νεφιάτι εκεί στην βραδιά. Ξέρεις που πήγαινε. Πού να ξέρω που πήγαινε. Ερχότανε σε μένα κάθε βράδυ στα παρασκήνια. Το πρώτο βράδυ ήρθε για να μου πει πόσο θεά είναι. Το δεύτερο βράδυ ήρθε να μου δώσει ένα γράμμα που είχε γράψει για να στο δώσω που μιλούσε για τα αισθήματά μας. Φυσικά το πήρα και το έσκησα. Και το τρίτο βράδυ ήρθε με δραματικό τόνο και μου είπε ότι τον καλεί το καθήκον και θα φύγει μακριά, αλλά θα ξαναγυρίσει γιατί θέλει να με ξαναδεί οπωσδήποτε. Μπαμπαμπα. Τι λες, τέτοια πράγματα. Και δεν μου λες πώς το λέγανε αυτό, τι ήταν, τι δουλειά έκανε, έμαθες, ξέρω εγώ. Το τελευταίο βράδυ μου τον λέγανε Ερμή. Ερμή! Ω, ένας απατεώνας θα ήταν σαν αυτόν τον αρχαίο, τον υπτάμενο. Και δεν τον ξαναείδε δηλαδή. Μπα, ποιος ξέρει που να είναι αυτός τώρα. Για πες μου. Θύμωσες. Ασφαλώς και θύμωσα. Είναι δυνατόν να φεύγει από τη μέση του μονόλογου μου, του Άμλετ, και να έρχεται να σαλιαρίζει με σένα. Αυτό σε πείραξε. Αυτό. Ούτε και εμένα με πειράζει που σαλιαρίζει με τις πλούσιες γριές των Βορείων Προαστίων. Σε παρακαλώ, δεν σαλιαρίζω. Είναι η χορηγή των παραστάσεων. Τώρα, αν με θαύματα, δεν θέλω. Εγώ μην ξεχνάς πως και οι δυο είμαστε διάσημοι, επώνυμοι και ωραίοι. Ναι, μόνο που τώρα είμαστε διάσημοι και απένταροι και με τους Γερμανούς στο κεφάλι μας. Ναι. Ιούλια, δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Εγώ θα μπω στην αντίσταση, το έχω πάρει απόφαση. Πού θα μπει. Στην αντίσταση, το θυμάσαι τον ξάδερφο μου τον Βαγγέλη. Ποιον με εκείνο τον αναρχικό που σε κάθε διαδήλωση τον μπουζουριάζανε μέσα. Στο ΣΥΡΙΖΑ δεν ήτανε. Δεν έχει καμία σημασία. Α, ναι, δεν έχει σημασία. Ο λαός δεν μπορεί να κάτσει άλλο με σταυρωμένα τα χέρια. Εγώ του είπα να με κάνει μέλος σε μία από αυτές τις οργανώσεις που έχει κάνει. Α σε παρακαλώ, δεν έχουμε καμιά δουλειά εμείς με αυτά τα πράγματα. Τι λες, βρε Ιούλια. Αν εμείς οι καλλιτέχνες δεν πούμε μπροστά, ποιος θα βρει σε αυτόν τον αγώνα. Σώπο μου, και εσύ πρέπει να γίνεις στο σημειοφόρο να πηγαίνεις πρώτη-πρώτη. Βεβαίως. Η Μελινίδα εγώ. Στις φλέβες που κυλάει το αίμα της Μπουμπουλίνας. Εδώ μπροστά σου ορκίζομαι ότι θα αφιερώσω τη ζωή μου στην υπηρεσία της πατρίδας μου. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να προστατεύσω όλους τους συμπατριώτες μου και θα πολεμήσω. Θα πολεμήσω μέχρι να ξαναδώ την Ελλάδα ελεύθερη και ευτυχισμένη. Μα δεν είμαστε καλά. Ας του δώσουμε όμως το Όσκαρ πρώτου γυναικείου ρόλου στην Άννα Κολαούζου Ντενίση. Ας είναι παιδάκι μου, δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε καλά. Άκου, δεν έχω καμιά δουλειά με αυτά τα πράγματα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να βρούμε τρόπο να ανοίξουμε το θέατρο και να παίξουμε θέατρο. Και στο κάτω-κάτω, άμα θέλει να κάνει αντίσταση, εντάξει, πως αυτό που κάνουμε είναι μια μορφή αντίσταση. Δηλαδή, μέσα σε αυτή τη ζωφερή πραγματικότητα και που ζει ο λαός, εμείς θα του προσφέρουμε χαρά και ελπίδα. Το θέμα είναι που βρίσκουμε λεφτά. Για ψάξεις τη Φιλοθέη. Ακόμα εκεί υπάρχουν πλούσιες γριές με χοντρό κομμόδινο. Ούτε να το σκεφτείς. Το ξέχασα, μόνο εντάξει. Τέλος πάντων, πάω να ψωνίσω τίποτα γιατί έχουμε και κόσμο να φιλοξενήσουμε τώρα. Αλίμονο τώρα, έχουμε να τηρήσουμε κόσμο. Εγώ λέω να διοργανώσουμε και στη ΣΥΤ να τηρήσουμε και τη γειτονιά. Αλίμονο. Πολύ ωραία ιδέα. Αυτό θα κάνω. Α, δεν πάει καθόλου καλά είναι. Πρέπει να την προσέχω γιατί ο άνθρωπος δεν θέλει πολύ να σαλτάρει. Α, δεν γίνεται, δεν αντέχω τώρα αυτά τα πράγματα. Λέω μου τι να κάνω. Δώστε μου ένα σημάδι. Σημείωμα από την Γεστάπο! Σιγά, δεν εννοούσα αυτό το βλαμμένο. Τι ουρλιάζεις, τι ουρλιάζεις. Ένας Γερμανός έφερε ένα σημείο από την Γεστάπο. Από το τμήμα λογοκρισίας. Πρέπει να πας εκεί. Μα δεν μπορώ να καταλάβω. Οι Γερμανοί για μένα έχουν καταλάβει την Ελλάδα. Δεν έχουν κανέναν άλλο να ασχοληθούν μαζί του. Δώστε να πάω. Να πας. Τόσο θα λείπω να έχεις το νου σου εδώ πέρα, θα ακούς. Να μείνεις ανήσυχος. Κύριε Τρίφωνα, εδώ είστε. Για να με βλέπεις. Τι είναι τούτα. Τα παπούτσια. Σου κάνετε, το δοκιμάσεις. Όχι, όχι, άλλη φορά. Λοιπόν, τακτοποιηθήκατε, εντάξει. Εντάξει, σας ευχαριστώ. Είστε όλοι πολύ καλοί άνθρωποι εδώ. Αλλά και είστε και εσείς ηθοποιός.
Εγώ, δηλαδή, απ' όλα είμαι. Βασικά είμαι διευθυντής σκηνής, αλλά θα μπορούσα να παίξω μεγάλους ρόλους. Αν το κυνηγούσα λιγάκι, θα μπορούσα να γίνω μεγάλος ηθοποιός. Να παίζω ρόλους σαν εκείνος που έπαιζε ο Πίτερ Ουστίνου, τον ξέρεις. Ασφαλώς, ήταν μεγάλη προσωπικότητα. Ναι. Το θυμάσαι που έκανε τον Έρωνα στην ταινία που έκαιγε τη Ρώμη. Πρόσεξε. Ρώμη, οι φλόγες που σε κατασπαράζουν, γλίγκλον, παίζω τη λύρα μου. Και η ψυχή μου και τα κέρδη μου σε ξερόπλατα του δάσους. Γλίγκλον, και χείμερο στα μάτια μου τα δάκρυα να βλύσουν. Πετράλιε, το δοχείο δώσουν το δακρύο. Τα πολύτιμά μου δάκρυα να μαζέψω. Γλίγκλον. Συγχαρητήρια, ήσασταν καλύτερος και τον Ουστίνο. Σε ευχαριστώ, το ξέρω, αλλά ας μείνει μεταξύ μας. Κάποιος κοιτάει. Το άκουσα. Για κάποιος εδώ να δω ποιος είναι. Τώρα! Ποιος είναι? Εγώ ερμήνευα από την Κυριάννα. Έχει γούστο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω την Κυριάννα. Ο να ζει κανείς ή να μη ζει. Βρε καλώς το παλικάρι μας. Ο κύριος Αντρίκονας. Τι κάνετε? Ομορφαίνω τον κόσμο. Υπομονή όπως όλοι. Θέλω την Κυριάννα. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Σπενθέλη. Πολύ. Αν δεν μιλήσω την Κυριάννα, πού μένει? Εδώ. Αλλά δεν θα τύχεις καλής υποδοχής. Αυτό να δεχτεί. Όχι από τους Γερμανούς. Το σπίτι της κατασχέθηκε και εγκαταστάθηκε και στάθου. Τρομερό. Τα καθάρματα δεν τους σταματάει τίποτα. Θα το πληρώσουμε όμως. Προς το παρόν το μάρμαρο το πληρώνουμε εμείς. Αλήθεια. Δεν μου είπες. Πού χάρηκες? Ήμουν στη Γερμανία. Σε μυστική αποστολή. Δεν μου λες. Είστε στην ίδια υπηρεσία με τον James Bond. Τρίφωνα, θα συμβούν τρομερά πράγματα. Πρέπει να είσαι στην Κυριάννα. Πού είναι? Καλά. Περίμενε. Εδώ είναι. Άλλη φοράς. Έρθα κι εγώ μαζί σας. Μωρή ταραντούλα, που ξεβίτρωσες. Όχι, τίποτα. Πείτε πως δεν άκουσα τίποτα. Τι μας είναι? Α, δεν μπορώ να σου πω. Είναι και αυτή σε μυστική αποστολή. Και πού είσαι? Απόψε να είσαι σύντομος. Δεν παίζουμε, Άμλετ. Καλά, χάρηκα. Έλα, Ζήπα. Έλα, δε. Τι κάνεις? Ερμή, Άρα. πώς βρέθηκες εδώ? Α, ήρθες να με δεις όπως μου το σχέθηκες τρελό αγόρι. Ναι και όχι. Τι πάει να πει αυτό? Είμαι σε μυστική αποστολή. Έλα σου πω. Για πες. Εκείνο το βράδυ έφυγα επικόντως γιατί με ειδοποίησαν για την επικείμενη σχολή των Γερμανών. Δούλευα στο Βερολίνο σε έναν μεγάλο χρηματοπιστωτικό οργανισμό δίπλα σε έναν Ελληνογερμανό οικονομολόγο, κάποιον Φέρναν Φογλίτσερ, σύμβουλο της Μέρκελ για την Ελλάδα. Νομίζαμε ότι δούλευε για τα σφαίρα της Ελλάδας. Αλλά το κάθαρμα είναι χειρότερο για τους Γερμανούς. Αυτόν ήθελα να σταματήσουμε. Φέρνει μαζί του μια εξοδοτική λίστα μέτρων, για τους Έλληνες βέβαια, όπου η άλλη λίστα φτάσει στην εδώ διοίκηση, τότε η κατάσταση θα γίνει τραγική. Πόσο πιο τραγική μπορεί να γίνει, μας έχουν πάρει όλα πια. Το κακό είναι ότι έκανα μια βλακεία, φίλα μου. Συνήθως τις κάνεις ηθελημένα. Μέχρι τέλους νόμιζα ότι είναι δικός μας άνθρωπος. Αφού να φανταστείς, όταν έμαθα εδώ, του είπα να έρθει να σε βρει για να σου πω. Τι έκανες, λέει? Του είπα να έρθει και να σε βρει και να σου πει να ζει κανείς ή να μην ζει. Το μυστικό μας σύνθημα. Δεν θα χαιρόσουμε. Θα τρελνόμουν από τη χαρά μου. Βλαμμένο. Δεν πρέπει η λίστα να φτάσει με το δίκτυο, να το σταματήσουμε. Ναι. Και έκανα πάλι κι άλλη μια βλακεία. Μιας που δεν το συνηθίζεις κιόλας, τι έκανες πάλι? Του μίλησα για τις εδώ της αστυνομικής οργανώσης, του είπα και κάποια ονόματα. Αυτή η λίστα πρέπει να την πάρουμε. Μέχρι τέλους νόμιζα ότι δουλεύει για μας. Το ίδιο βράδυ που μίλαγα μαζί του, μετά με ειδοποίησαν από την Αθήνα για το ρόλο που παίζει ο παλιοπροδότης. Και αμέσως έφυγα και εδώ. Και να με. Άννα. Ερμή. Πρέπει να το σταματήσουμε. Εννοείς εμείς οι δύο? Δεν ήθελα να σε πλέξω, αλλά δεν ήξερα. Δεν ήξερες, δεν ρώταγες Ερμή. Αλλά έχεις δίκιο. Η προσευχή μου εισακούστηκε και η παθήτα με χρειάζεται. Λοιπόν, θα δράσω. Ποιο είναι το σχέδιο που παίζουμε τώρα? Δεν υπάρχει, αλλά κάτι. Εσύ.
κούραση. Προς το παρόν όμως δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα. Είμαι πτώμα στην κούραση. Να πας να ξεκουραστείς τότε. Να την πέσω προς τον καναπεδούλη λίγο. Πού, εδώ. Ναι. Πες τι. Εσύ τι θα κάνεις? Βόλτες μέχρι να γυρίσει ο Ιούλιος για να του εξηγήσω πώς έχουν τα πράγματα. Έχεις καλέσει κόσμο για καφέ, γιατί σε ζητάνε. Ποιοι? Δύο Γερμανοί στρατιώτες. Πρώτα τους στέλνω και άλλα να μου πεις. Ναι, κάπως έτσι το σκεφτόμουν. Ένας ξένος ήρθε απόψε απ' τα παλιά, φορτωμένος με χιλιάδες αναμνήσεις. Οι στρατιώτες έχουν εντολή από το συνταγματάρχη Έρκετ να με συνοδεύσουν στο ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετάνια. Δεν μου είπαν κάτι παραπάνω. Τους είπα ότι πάω να αλλάξω και επιστρέφω. Πρόσεχε, αυτός έρχεται μπορεί να είναι επικίνδυνος. Κανένας άντρας δεν μπορεί να είναι πιο επικίνδυνος από μια γυναίκα. Άλλωστε η γαλανόλευκη δεν φοβάται κανέναν. Ποια? Εγώ είναι το όνομά μου στην οργάνωση. Καλά. Εγώ τότε θα πάρω να την άκου. Καλά, τον έφαγε η ανησυχία αυτόν. Τρίφωνα, εσύ περίμενε εδώ τον Ιούλιο και εξήγησε πώς έχουν τα πράγματα εδώ με το βλαμμένο. Με τον πετάσκοπο που γύρισε από το κρύο, ξέρω εγώ. Πρόσεξε. Γιατί αν γυρίσει και τον δει να κοιμάται έτσι, θα παίζουμε αποσπάσματα από Οθέλο, όχι από Άμλετ. Εσύ περίμενε εδώ, πάω να σου φέρω μια κουβέρτα. Και κάτι να τσιμπήσω, ρε παιδάκι μου. Καλά, κάτι θα βρω. Κάνα σάντουιτς, ό,τι υπάρχει. Καλά. Κάνα σαλμά, κάνα κοφτή, τίποτα ιδιαίτερο. Ευτυχώς που δεν δες κάτι ιδιαίτερο. Κάνα μπάτσο, κάνα κεφαλωτή.